4, Πλέκης Κουτόρος, νούμερο 5, Γιώργος Καταρακάς. Θα μείνουν εκεί. Έλα ρε ομάδα! Ήταν καλύτερα να μπουρά. Δεν πέρασε το χωρέ. Τίποτα. Μπράβο. Πατών! Εκεί πρέπει. Εκεί πρέπει. Δώστε τώρα δεν πειράζει. Μπράβο. Πάμε! Κάτω! Μπράβο, δεν πειράζει. Είμαστε λίγο low budget. Φαουλ! Φώναξε! Πάλα από μέσα. Έφαγε! Καλός αυτός, είναι καλό. Σούρι! Όχι ρε μαλάκα! Μπράβο Αγγελάρα! Μπράβο! Θα τα λέγω ρε μαλάκα. Σε βάλει το απευθείας, γι' αυτό έχει κάτσει έτσι. Γκόλ είναι. Άλλο είναι! Μπράβο! Μπράβο ρε Νικόλα! Όχι, έλα ρε Μάγια! Μπράβο ρε Μάγια! Μπράβο ρε Νίκο! Μπράβο ρε Νικόλα! Φάουλ είναι στο τέρμα! Όχι ρε μαλάκα! Πιάζει! Μπράβο Άγγελε! Δικό σου. Διώξτε να είναι! Διώξτε! Μπράβο! Μπράβο μυρογνωμόνιο έχεις χαμόρ! Έτσι, μπράβο! Και τον μια καλαμίδα παρακαλώ. Είναι ώρα εκεί. Όχι τώρα έφυγε. Όχι, είναι πολύ ώρα. Ήταν πιο πάνω. Μπορεί και να σκάσει. Ποιος είναι αυτός? Ποιος είσαι αγόρι μου? Ποιος είσαι? Από τη σπίτι την μπάλα! Μπράβο ρε Γιάννη! Και τέταρτο! Μπράβο!
Γιώργος! Παίξαμε σήμερα ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι σε μια ομάδα νεαρής ηλικία και με μεγάλη ποιότητα. Πετάξαμε ένα ημίχρονο για άλλη μια αγωνιστική. Τα παιδιά βέβαια έχουν καταλάβει ότι έχουν μεγάλες δυνατότητες και στο δεύτερο ημίχρονο απλοποιήσαν το παιχνίδι, βάζοντας γρήγορα σχετικά το πρώτο γκολ. Μετά λυθήκαν και τα πόδια τους. Βγάζουμε ένα άγχος το οποίο εμένα δεν μου αρέσει αυτό, με εκνευρίζει. Θα δουλέψουμε και πάνω σε αυτή τη διαχείριση της κατάστασης, γιατί τώρα είναι μια ομάδα που τώρα χτίζεται, τώρα μαθαίνει να πρωταγωνιστεί και θέλει υπομονή. Θέλει υπομονή από όλους, θέλει υπομονή από μένα, θέλει υπομονή από τη διοίκηση και πάνω απ' όλα πίστη στα παιδιά. Έχουμε μεγάλες δυνατότητες στην ομάδα, έχουμε μικρή ηλικία ομάδα και πιστεύω όσο περνάει ο καιρός θα βλέπετε τον πραγματικό Άρη.